και για το πρόγραμμα σχετικά με τις εκδηλώσεις και στην πόλη της Κέρκυρας αλλά και στην περιφέρεια του νησιού. Το παρακολουθείτε άλλωστε και στο πλαίσιο της πολιτιστικής ατζέντας κάθε βράδυ στο κεντρικό μας δελτίο. Και μάλιστα μας παίρνετε τηλέφωνο και μας λέτε πότε θα δείξετε τις εκδηλώσεις και τα θέματα που έχετε καλύψει. Θα πάμε μέχρι το Γαστούρι, δέχτηκα αρκετά τηλεφωνήματα, γιατί εκεί πραγματοποίησαν το Σάββατο το μεσημέρι καρναβαλικές εκδηλώσεις. Μια έτσι επιτυχημένη εκδήλωση με αυτοκίνητα άρματα τα οποία έφτιαξαν κάτοικοι του χωριού, μια πρωτοβουλία του Συλλόγου Γονέου και Κηδεμόνων του σχολείου εκεί στο Γαστούρι. Συμμετείχε η Φιλαρμονική, συμμετείχαν πολλοί κάτοικοι αυθόρμητα σε όλο αυτό. Έβαλαν τις στολές τους, έφτιαξαν αυτοκίνητα άρματα, ξεκίνησαν από τον Πλάτανο που λέμε και κατευθύνθηκαν προς το Δημοτικό Σχολείο, εκεί που είχε οργανωθεί ένα μεγάλο αποκριάτικο πάρτι το απόγευμα του Σαββάτου. Πέρασαν καλά, γλέντισαν. Καιρό είχαμε να δούμε στο Γαστούρι τέτοιες εκδηλώσεις και εικόνες. Πάμε να παρακολουθήσουμε, κυρίες και κύριοι, χαρακτηριστικά αποσπάσματα, γιατί μας τα ζητήσατε εσείς. Χαρακτηριστικά αποσπάσματα από αυτή την πολύ ωραία καρναβαλική παρέλαση στο Γαστούρι, με την συμμετοχή κατοίκων του χωριού, παιδιών, μια πρωτοβουλία του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων του σχολείου του Γαστουρίου, συμμετείχε και η Φιλαρμονική και αυθόρμητα οι κάτοικοι σε όλο αυτό το οποίο παρακολουθήσατε. Ευχαριστώ θερμά και τον Σπύρο τον Σουρβίνο για τα πλάνα τα οποία
μας έδωσε για να μπαίνουμε σιγά σιγά και στο κλίμα των ημερών, γιατί η ζωή μας δεν έχει μόνο προβλήματα για η καθημερινότητά μας. Έχουμε και εκδηλώσεις, έχουμε και δράσεις, τις οποίες καταγράφουμε κι εμείς από άκρη σ' άκρη του νησιού. Θα περάσουμε σε λίγο, κυρίες και κύριοι, στο διαφημιστικό μας διάλειμμα. Θα επιστρέψουμε βέβαια με εκλεκτό καλεσμένο στο επόμενο μέρος της εκπομπής. Έχουμε πολλά να συζητήσουμε με τον Αντιδήμαρχο, τον κύριο Σπύρο Καλούδη, με αφορμή τώρα τελευταία και την απομάκρυνση πινακίδων καταστημάτων από διάφορα σημεία της Κέρκυρας, και να δούμε τι